Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς θα αλλάξουμε το φλωτέρ, δηλαδή το μηχανισμό πλήρωσης με νερό σε αυτό το καζανάκι χαμηλής πίεσης. Όπως βλέπουμε, το φλωτέρ σε αυτή την περίπτωση είναι τοποθετημένο στο πλάι του δοχείου, στο πλαϊνό τμήμα του δοχείου, στο οποίο και καταλήγει η παροχή του νερού. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να απομονώσουμε την παροχή του νερού γυρνώντας το γωνιακό διακόπτη. Αφού απομονώσουμε το γωνιακό διακόπτη, το επόμενο βήμα είναι να αποσυνδέσουμε το εξωτερικό μπουτόν ώστε να απελευθερωθεί το πάνω καπάκι από το δοχείο μας. Αφού αποσυνδέσουμε το εξωτερικό μπουτόν, βγάζουμε το πάνω κάλυμα από το δοχείο, κρεμάμε το μπουτόν αέρος. Όπως βλέπουμε, ο μηχανισμός του φλωτέρ με τον οποίο γεμίζει νερό το καζανάκι είναι τοποθετημένος στο πλαϊνό τείχομα, στο οποίο υπάρχει μία οπή, από τη μία πλευρά της οποίας έρχεται η παροχή του νερού και από την άλλη πλευρά της οποίας βρίσκεται το φλωτέρ. Εφόσον έχουμε αποσυνδέσει την παροχή του νερού, το επόμενο βήμα είναι να αποσυνδέσουμε το μηχανισμό του φλωτέρ από το σπιράλ σωλήνα παροχής του νερού. Το πρώτο βήμα είναι να απομακρύνουμε τη φούσκα για να μπορέσουμε να δουλέψουμε άνετα, και από εκεί και πέρα θα αποσυνδέσουμε το μηχανισμό του φλωτέρ. Με μία πένσα υδραυλική γυρνάμε το μηχανισμό και μετά συνεχίζουμε με το χέρι μας. Όπως βλέπετε, έχουμε απομονώσει την παροχή του νερού από το μηχανισμό. Εάν τώρα τραβήξουμε και αυτή τη ροδέλα, ο μηχανισμός αφαιρείται. Αυτός είναι ένας καινούριος μηχανισμός φλωτέρ, τον οποίο θα τοποθετήσουμε στη θέση του παλιού. Καταρχάς τον αποσυναρμολογούμε. Με την ίδια σειρά που βγάζουμε τα εξαρτήματα, με την ίδια σειρά θα τα τοποθετήσουμε. Τοποθετούμε το σωλήνα έχοντας και το λαστιχάκι, έχοντας και το μπλε λαστιχάκι, στην οποία που υπάρχει στο τείχομα του δοχείου. Βάζουμε τη ροδέλα και αφού βάλουμε τη ροδέλα βάζουμε και το περικόχλιο. Για να έχουμε καλύτερη στεγανοποίηση, καλά είναι να περάσουμε λίγη κάναβη στις πύρες που έχει το άκρο, που έχει ο σωλήνας του φλωτέρ, ή αν δεν θέλουμε να περάσουμε κάναβη,
μπορούμε να περάσουμε μία ταινία τεφλών. Περνώντας επομένως ταινία τεφλών γύρω από τις σπήρες, θα πετύχουμε καλύτερη στεγανοποίηση. Θα συνδέσουμε το καινούριο μηχανισμό του φλοτέρ στη γωνιά που έχουμε. Στην αρχή περιστρέφουμε με το χέρι μας και στη συνέχεια, αν χρειαστεί, με τη βοήθεια δύο υδραυλικών πενσών με τις οποίες μαγκώνουμε τη γωνιά και το φλοτέρ. Κατόπιν θα συνδέσουμε και τον σπιράλ σωλήνα στρέφοντας πάλι με το χέρι μας και από ένα σημείο και μετά με τη τσιμπίδα. Περνάμε τη σιδερένια ράβδο στον μηχανισμό και με την πεταλούδα τη σφίγγουμε και τέλος βιδώνουμε τη φούσκα. Οπότε ο μηχανισμός έχει τοποθετηθεί και πριν κλείσουμε το καπάκι από το δοχείο, ανοίγουμε την παροχή του νερού και περιμένουμε να γεμίσει με νερό το δοχείο, ώστε να δούμε εάν δουλεύει σωστά ο μηχανισμός. Δηλαδή, εάν φράσει το νερό όταν το ύψος της στάθμης του νερού φτάσει σε ένα ορισμένο σημείο. Βλέπουμε λοιπόν ότι λειτουργήσε σωστά ο μηχανισμός και επομένως μπορούμε να τοποθετήσουμε το πάνω καπάκι στο καζανάκι μας.